Για 8η χρονιά πραγματοποιήθηκε η ποσοτική έρευνα CSR για την εταιρική κοινωνική ευθύνη και την υπεύθυνη κατανάλωση από το Ινστιτούτο Επικοινωνίας και το Ελληνικό Δίκτυο για την Εταιρική Κοινωνική Ευθύνη. Η έρευνα πραγματοποιείται σε συνεργασία με το Διεθνή Οργανισμό GlobeScan, την MRB και το Πάντιο Πανεπιστήμιο. Την ανάγκη για έναρξη διαλόγου μεταξύ των επιχειρήσεων και της κοινωνίας των πολιτών ανέδειξε η φετινή έρευνα για την εταιρική κοινωνική ευθύνη και την υπεύθυνη κατανάλωση. Ο διάλογος είναι αναγκαίος προκειμένου να αποκατασταθεί η πληγωμένη εμπιστοσύνη των καταναλωτών προς τις επιχειρήσεις ως αποτέλεσμα της οικονομικής και κοινωνικής κρίσης. Σύμφωνα με την έρευνα για λογαριασμό του Ινστιτούτου Επικοινωνίας, το ποσοστό των καταναλωτών που επιλέγει να επιβραβεύσει τις κοινωνικά και περιβαλλοντικά υπεύθυνες επιχειρήσεις φέτος ανέρχεται στο 27,1%, παρουσιάζοντας σημαντική μείωση σε σχέση με πέρυσι και επιστρέφοντας στα ποσοστά του 2008. Πλέον οι πολίτες, προκειμένου να θεωρήσουν τις εταιρείες υπεύθυνες απέναντι στην κοινωνία, εξετάζουν πρώτα ζητήματα που αφορούν την παραγωγική και επιχειρηματική τους λειτουργία, όπως πόσο άτομα απασχολεί, εάν δημιουργεί θέσεις εργασίας και στηρίζει την οικονομία, σε ποσοστό 19%. Και μετά τη στάση του σχετικά με το περιβάλλον σε ποσοστό 16%. Έχουμε διαπιστώσει μια φοβερή φθορά εμπιστοσύνης του κόσμου απέναντι σε όλους, από πολιτικούς μέχρι μη κυβερνητικές οργανώσεις, βέβαια επιχειρήσεις. Έχουν έρθει μπροστά τα εργασιακά θέματα, όπως είναι αναμενόμενο, η προστασία των θέσεων εργασίας, της οικονομικής ανάπτυξης και της ευημερίας, γιατί το πρώτο που ζητάει κανείς είναι αυτό. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι το θέμα των προϊόντων και των υπηρεσιών χάνει τη σημασία του, την αξία του. Το δεύτερο σημαντικό έβριμα της έρευνας είναι η εμπιστοσύνη που έχουν χάσει οι πολίτες απέναντι στις επιχειρήσεις. Το 64% διαφωνεί απόλυτα ότι οι περισσότερες εταιρείες που προσπαθούν να δείξουν ένα κοινωνικά υπεύθυνο πρόσωπο το κάνουν για να βελτιώσουν την εταιρική τους εικόνα και όχι γιατί θέλουν να συμβάλλουν στο κοινωνικό σύνολο. Στο ερώτημα αυτό, δεύτερη έρχεται η Ισπανία. Ο μόνος τρόπος για να επιταχύνεις τη διαδικασία της εμπιστοσύνης είναι μόνο να μιλήσεις για κίνητρα. Γιατί το κάνεις αυτό? Η πιο σημαντική ερώτηση δεν είναι το πώς πια, είναι το γιατί. Και ο μόνος τρόπος για να μιλήσεις για κίνητρα είναι μόνο αν περάσεις μέσα από την εταιρική κοινωνική υπευθυνότητα. Η έρευνα πραγματοποιήθηκε σε 23 χώρες. Στην Ελλάδα υλοποιήθηκε για 8η χρονιά από το Ινστιτούτο Επικοινωνίας με τη συνεργασία του Παντίου Πανεπιστημίου.